Πρόσφατα, κάποιος ενδιαφερόμενος για τα μαχητικά τμήματα της σχολής ρώτησε και περαιτέρω πληροφορίες για τα τμήματα φυσικής κατάστασης. Όταν λοιπόν του εξήγησα το τμήμα της φυσικής κατάστασης και τι ακριβώς κάνουμε, η απάντησή του ήταν αυτού του είδους προπόνηση την έχω ξανακάνει αλλού και δεν την αντέχω καθόλου, διότι για να την κάνεις καλά πρέπει να τελειώνεις τα πατώματα και να είσαι κατατρεγμένος στο τέλος. Να την κάνεις σωστά για ποιον? Κανένα προπονητικό πρόγραμμα δεν πρέπει καθημερινά να υποβάλει τον ασκούμενο σε μια τέτοια διαδικασία να τελειώνει χωρίς να έχει πλέον δυνάμεις. Αυτό είναι ένας μεγάλος μύθος που κυκλοφορεί στη βιομηχανία του fitness. Ένα προπονητικό πρόγραμμα είναι τόσο αποτελεσματικό όσο η ικανότητα του ασκούμενου να ανακάμψει από αυτό. Μπορεί κάποιοι ελίτ αθλητές Ολυμπιακών προδιαγραφών ή κάποιοι άλλοι ενισχυμένοι αθλητές που κάνουν χρήση στεροειδών να αντέχουν αυτού του είδους την πίεση στο σώμα τους καθημερινά. Οι περισσότεροι από εμάς όμως που δεν ανήκουμε σε καμία από αυτές τις κατηγορίες σίγουρα δεν αντέχουμε αυτή την πίεση. Από την άλλη μεριά όμως, για να εξελιχθεί κανείς πρέπει να εκτίθεται και σε ένα επαρκές ερέθισμα. Εδώ είναι που κάποιες γνώσεις του νευρικού συστήματος παίζουν τεράστιο ρόλο. Τι συμβαίνει λοιπόν στο σώμα όταν οι προπονήσεις είναι συστηματικά, καθημερινά, πολύ έντονες? Όταν το σώμα βιώνει λοιπόν στρες, όπως η προπόνηση, γιατί και η προπόνηση είναι στρες, παράγει κορτιζόλη. Η κορτιζόλη είναι υπεύθυνη για την κινητοποίηση ενέργειας. Γι' αυτό και τα επίπεδα της αυξάνουν όταν προπονούμαστε. Η κορτιζόλη κινητοποιεί ένα ένζυμο το οποίο ονομάζεται PNTM. Αυτό το ένζυμο αυξάνει τη μετατροπή της νορεπινεφρίνης σε επινεφρίνη ή αλλιώς της νοραδρεναλίνης σε αδρεναλίνη. Άρα μαζί με το στρες πάντα αυξάνεται και η αδρεναλίνη. Όμως η νοραδρεναλίνη δημιουργείται, φτιάχνεται από την ντοπαμίνη. Η ντοπαμίνη είναι η ορμόνη της ευεξίας. Όταν υπάρχει έλλειψη ντοπαμίνης, αυτομάτως έχουμε κακή διάθεση, δεν έχουμε διάθεση να προπονηθούμε, έχουμε χαμηλή λίμπιντο, μας φταίνε όλα, γενικότερα η διάθεσή μας είναι πολύ κακή. Επίσης η κορτιζόλη τρώει το μυϊκό ιστό, διότι αντλεί ενέργεια και από το μυϊκό ιστό και από υδατάνθρακες, αποθηκευμένο γλυκογόνο και από λίπος και από τις τρεις αυτές πηγές, δεν μπορούμε να το ορίσουμε αυτό. Η κορτιζόλη μειώνει επίσης την τεστοστερόνη. Και αυτό διότι και οι δύο αυτές ορμόνες φτιάχνονται από μία μητρική ορμόνη, τη λεγόμενη πρεγνενολόνη. Όταν λοιπόν το στρες είναι μεγάλο, παράγω πολύ κορτιζόλη, άρα η πρώτη ύλη που χρησιμοποιείται καταναλώνεται και άρα δεν είναι διαθέσιμη για να φτιαχτεί η τεστοστερόνη, η οποία επιθυμούμε να είναι σε υψηλά επίπεδα, σε φυσιολογικά εν πάση περιπτώσει επίπεδα και όχι πεσμένη. Επίσης, η συνεχώς αυξημένη κορτιζόλη αυξάνει τη μυοστατίνη. Η μυοστατίνη είναι υπεύθυνη για το σταμάτημα της μυϊκής ανάπτυξης. Όταν υπάρχει σε μεγάλα επίπεδα στον οργανισμό, η μυϊκή ανάπτυξη σταματάει. Fun fact, υπάρχει ένα είδος βοηδούς που προέρχεται από το Βέλγιο και λέγεται Belgian Blue, το οποίο δεν έχει μυοστατίνη στον οργανισμό του καθόλου, γενετικά. Μία αναζήτηση στο Google θα δείξει τη μορφή αυτού του ζώου, για να καταλάβουμε καλύτερα το ρόλο της μυοστατίνης στον οργανισμό μας. Υπεύθυνο για τη μυϊκή ανάπτυξη και τη μυϊκή ανάκαμψη μετά από τις προπονήσεις μας είναι το ανοσοποιητικό σύστημα. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι υπεύθυνο για την αναδόμηση των μυών και γενικότερα του οργανισμού, την επούλωση των τραυμάτων που επιφέρει η προπόνηση. Μετά από κάθε προπόνηση, ιδίως εάν καταπονηθήκαμε μυϊκά, έχουμε ένα παράθυρο περίπου 36 ώρων κατά το οποίο το ανοσοποιητικό σύστημα επουλώνει τις βλάβες. Εάν το στρες είναι μονίμως ανεβασμένο, διότι κάνουμε καθημερινά πολύ έντονη προπόνηση ή έχουμε στρες γενικότερα από όλους τους καθημερινούς παράγοντες, είτε είναι επαγγελματική, είτε οικονομική, είτε διαπροσωπική, δεν έχει σημασία. Από τη στιγμή που υπάρχει στρες, το ανοσοποιητικό σύστημα πέφτει. Με άλλα λόγια, και γινόμαστε πιο επιρρεπείς στις ασθένειες και δεν επιτρέπουμε στο σώμα μας να αναπτυχθεί όπως θα θέλαμε. Πολλές φορές οι προπονητές χρησιμοποιούν αυτή την τακτική του να φεύγει ο πελάτης κατατρεγμένος για να τον εντυπωσιάσουν. Όμως, το να προπονεί ένας προπονητής, ένας επαγγελματίας κάποιον μόνο και μόνο για να νιώθει καλά και όχι για να εξελίσσεται, είναι το νούμερο ένα αμάρτημα της προπονητικής. Το σκληροπυρηνικό πουλάει. Δεν υπάρχει επιλογή του να αφήσουμε και λίγη ενέργεια για αύριο σε αυτή την ψεύτικη κουλτούρα που έχει δημιουργηθεί γύρω από αυτό. Για το πρώτο διάστημα, σε κάποιον αρχάριο, ακόμα και αυτό μπορεί να δουλέψει, διότι όπως και να έχει, ένα ερέθισμα στο σώμα είναι κάτι που ως ένα σημείο θα τον αναπτύξει. Μακροπρόθεσμα όμως θα είναι το ίδιο που θα του γυρίσει boomerang. Η αφοσίωση είναι πολύ καλή στην προπόνηση, αλλά χρειάζεται και μια καλή στρατηγική ώστε αυτή να γίνεται σωστά. Η σκληρή δουλειά και η σκληρή προπόνηση είναι προαπαιτούμενα
για να εξελιχθεί κανείς. Απλά όχι καθημερινά προαπαιτούμενα. Θα υπάρχουν μέρες που θα φτάνεις στα όρια σου. Αλλά πρέπει να υπάρχουν και άλλες που δεν θα το κάνεις. Προπονήσου για πρόοδο. Γίνε λίγο καλύτερος σε κάθε ένα workout. Ένας καλός προπονητής θα σε προπονήσει με σκοπό να δεις αποτέλεσμα. Ένας κακός προπονητής θα σε προπονήσει με μόνο σκοπό να σε εξαντλήσει. Γι' αυτό μην κρίνεις ποτέ τις προπονήσεις σου από τον όγκο της δουλειάς που έκανες, κρίνε τις μόνο από την πρόοδό σου.